Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε γιατί πολύ σε αγάπησα. Ακούσαμε από Ορφέα Περίδη και έχω τη χαρά να τον φιλοξενώ και εδώ ζωντανά σήμερα στην τηλεόραση της Όγκλειας. Ορφέα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πραγματικά πολύ μεγάλη μου χαρά που είσαι σήμερα εδώ, ενθουσιασμένη από τον πρόλογο της εκπομπής. Μεγάλη μου τιμή. Είσαι πραγματικά μία από τις μεγαλύτερες φωνές αυτής της χώρας και δεν το λέω για να σε κολακεύσω, επειδή είσαι καλεσμένος μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς σε πετυχαίνουμε αρχικά? Είμαι μέσα εν μέσω μιας περιοδίας, ας πούμε, και εμφανίσεων χειμερινών. Εμφανίζομαι κάθε Παρασκευή στην αρχιτεκτονική και κάνω και μερικές συναυλίες στην περιφέρεια. Και στο εξωτερικό πάω. Είναι καλή περίοδος αυτή για σένα, αυτή που διανύουμε? Γιατί η αλήθεια είναι ότι για τους περισσότερους Έλληνες είναι αρκετά δύσκολη. Θέλω να πω πώς έχει επηρεάσει και σαν ψυχολογία και σαν κλίμα και επαγγελματικά ενδεχομένως. Ξέρω ότι και εσείς οι καλλιτέχνες που κάνετε και τα τραγούδια μόνοι σας, γιατί εσύ γράφεις μουσική, στίχους αποκλειστικά σχεδόν στα κομμάτια σου, επηρεάζεστε και από αυτά που αφουγκράζεστε από την εποχή. Οπωσδήποτε. Ναι. Δεν αισθάνομαι κάπως διαφορετικά από αυτό που αισθάνεσαι εσύ και ο καθένας μας. Αυτό που ζούμε, ας πούμε, το υφιστάμεθα και το βιώνουμε όλοι, άλλοι πάρα πολύ έντονα, άλλοι λιγότερο, δεν ξέρω, ίσως και άλλοι καθόλου. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, λέμε, ας πούμε, σε τέτοιες περιπτώσεις να μας φυλάει ο Θεός να μην απαντάμε σε τέτοιες ερωτήσεις, γιατί είναι μια πρωτόγνωρη κατάσταση, απίστευτη κατάσταση και γενικά, πώς να το πει κανείς. Δεν μπορείς βέβαια να είσαι και ποτέ προετοιμασμένος, δηλαδή για κάτι τέτοιο, ναι. Μα αυτό ήταν όλο, ότι δεν ήμασταν προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο, ούτε ξέραμε τι μας περιμένει και επίσης αυτό που αισθάνομαι είναι ότι δεν ξέρουμε και πού τελειώνει αυτό. Ναι. Σωστά, γιατί όταν γνωρίζεις ότι όλο αυτό θα κάνει κάπου στον κύκλο του και θα σταματήσει κάπου, εκεί αρχίζει και δημιουργείται και η ελπίδα. Σωστά. Τώρα είμαστε κάπου. Οπωσδήποτε και λογικό είναι αυτό που λες, δηλαδή πράγματι όλα κύκλοι είναι και αυτό θα κάνει τον κύκλο του. Αλλά ποιος ξέρει πώς θα είμαστε όταν κλείσει αυτός ο κύκλος. Εύχομαι να μην, και πιστεύω πως δεν θα ξαναβρεθούμε ποτέ στην περίοδο αυτής της ευδαιμονίας η οποία μας έφερε σε αυτή την κατάσταση, αλλά δεν της ψευδούς ευδαιμονίας, της ψευδούς ευδαιμονίας, ναι. Αλλά επίσης να πω εδώ με πλαστικό χρήμα αγοράζαμε τα πάντα. Ναι. Πέραν όμως τούτου, πιστεύω πως δεν ήταν μόνο αυτός ο λόγος που συνέβησαν όλα αυτά που συνέβησαν. Εδώ πέρα, ας πούμε, γίνεται ένα παιχνίδι οικονομικό σε παγκόσμιο επίπεδο και η κορυφή του παγόβουνου είμαστε εμείς. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί δεν πρέπει να τα χρεωνόμαστε και όλα, έτσι. Εντάξει, ως Έλληνες νομίζω και ως λαός έχουμε την τάση μάλλον να μην χρεωνόμαστε τίποτα. Έχουμε την τάση να πετάμε τον μπαλάκι πάντα στους άλλους, ότι οι άλλοι φταίνε και εμείς ποτέ για τίποτα. Αυτό πάρα πολύ σωστό που λες, αλλά επίσης να πω ότι αυτή η τάση δεν χαρακτηρίζει μόνο τον Έλληνα. Αυτή είναι μια παγκόσμια στάση. Η ευθυνοφοβία. Δηλαδή κανείς δεν θέλει να πάρει τις ευθύνες του, να λάβει τις ευθύνες του. Είναι δύσκολο. Αυτό είναι κάτι το οποίο συμβαίνει παντού, δηλαδή και σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Γιατί πολλά έχουμε πει για τους Έλληνες και επιτέλους, ας πούμε, πρέπει να τα βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, ας πούμε. Δεν υπάρχουν μόνο εδώ απατεώνες, καταχραστές και διεφθαρμένοι, έτσι. Είναι και αυτή η άλλη άποψη που όντως πρέπει να ακούγεται, είναι, γιατί... είναι γεγονός, δηλαδή η Siemens τι εθνικότητος εταιρεία είναι, η οποία, ας πούμε, έχει αναμειχθεί σε όλα αυτά τα σκάνδαλα. Ξέρω εγώ, κάτι άκουσα πρόσφατα στην Αγγλία, κάτι, δηλαδή σκοτεινές υποθέσεις και τέτοια θα συναντήσεις σε όλα τα κράτη και σε όλα τα έθνη, ας πούμε. Ναι, πολλές φορές έχουμε και την τάση μας να κάνουμε και λίγο πιο σκληρή αυτοκριτική από αυτή που ίσως να μας αναλογεί. Μακάρι να κάναμε αυτοκριτική και να μας έβγαινε σε καλό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι
θα αποκομίσουμε, θα κερδίσουμε, θα βγούμε κερδισμένοι, δηλαδή πιστεύεις από όλο αυτό? Δεν ξέρω αν θα βγούμε κερδισμένοι, δηλαδή κάποια στιγμή πιστεύω ότι τα παθήματα γίνονται μαθήματα, το πιστεύεις τελικά δηλαδή αυτό? Το πιστεύω, κατά μία έννοια, ναι, βεβαίως. Θα συνετιστούμε κάπως, δηλαδή υπάρχει και πολλοί κόσμος, μεταξύ αυτών και εγώ, που πιστεύουν ότι και ακόμα και αυτή η κρίση που βιώνουμε τώρα έχει και τη θετική της πλευρά. Δηλαδή οι άνθρωποι ήρθαν λίγο πιο κοντά, κάναμε λίγο έναν επαναπροσδιορισμό του τι έχει σημασία στη ζωή. Δηλαδή το απόλυτο φαίνεσθε και το ότι είχαμε ορίσει τη ζωή μας ως ποιοτική ζωή σύμφωνα με αυτά που είχαμε. Και όχι με αυτά που αισθανόμασταν και με τους ανθρώπους που είχαμε γύρω μας. Νομίζω ότι ήταν το βασικό που μας όριζε πριν από το κομμάτι αυτό. Γιατί ξέρεις, υπάρχει η εποχή πριν από την κρίση και η εποχή μετά την κρίση. Ναι, η εποχή μετά την κρίση. Ναι, έτσι θέλω να πιστεύω κι εγώ. Είσαι αισιόδοξος από φύση άνθρωπος? Εγώ ναι, αλλά λέω πως είναι ορισμένα πράγματα, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτά που αποκαλούν παθογένειες, ας πούμε, του λαού κτλ. Τα οποία δεν είναι κάτι δεν είναι πράγματα τα οποία περνάνε μέσα σε ένα χρόνο, 2 ή 10. Μπορεί να θέλει και 200 χρόνια. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να τα λέμε. Ναι, είμαι αισιόδοξος άνθρωπος. Αισθάνομαι επίσης ότι είναι πάρα πολύ σωστή αυτή η παροιμία η κινέζικη που λέει του χαμογελαστού την πόρτα χτυπάει η τύχη. Δεν την γνώρισα, πάρα πολύ ωραία, πολύ σοφή. Ωραία δεν είναι? Ναι, πολύ. Και εν πάση περιπτώσει, ό,τι μπορούμε θα κάνουμε, να είμαστε αλληλέγγυοι, να ακούμε την ανάγκη του άλλου και να γνωρίζουμε πολύ καλά ότι όποιος δωρίζει χαίρεται περισσότερο από αυτόν που παίρνει το δώρο. Πολύ σημαντικό. Και αυτό το να δίνεις, το να προσφέρεις είναι, νομίζω, σου προσφέρει πολύ μεγαλύτερη ικανοποίηση πολλές φορές από το να δέχεσαι κάτι, αλλά το κρατάω αυτό. Το χαμογελαστός είναι αυτό την πόρτα που χτυπάει η τύχη. Ωραίο. Οπότε, σε σένα τουλάχιστον δικαιολογικά και επαγγελματικά, όλο αυτό το πράγμα που συμβαίνει δίπλα μας... Εμείς ήμασταν πολύ τυχεροί. Η δικιά μας μουσική σκηνή υπέφερε ή υποφέρει... χρόνια τώρα, οπότε ήταν συνηθισμένοι εσείς, έτσι. Λιγότερη, ας πούμε, είχε τις λιγότερες επιπτώσεις. Θες γιατί ο κόσμος θέλει να διασκεδάσει, θέλει να ξεδώσει. Ήσασταν και πιο σκεραγωγημένοι πάντως ως επαγγελματίες, έτσι δεν είναι? Θέλω να πω 100% διότι εμείς δεν είχαμε, ας πούμε, ούτε... Δεν είχατε την ασφάλεια, δηλαδή είστε μαθημένοι στο να υπάρχει μια ανασφάλεια επαγγελματική πάντα, έτσι δεν είναι? Ήμασταν ολιγαρκείς γενικώς, η δικιά μας μουσική σκηνή ήταν, ας το πούμε, λίγο πιο τυχερή, υπό μία έννοια. Αυτοί που υπέστησαν τη μεγάλη ζημιά ήταν οι νεόπλουτοι. Οι νεόπλουτοι, λέγοντας με την... Αυτοί που... με την, κέρδισαν απότομα χρήματα και που δεν μπόρεσαν να το διαχειριστούν όλο αυτό το πράγμα και ψυχολογικά. Δεν είναι και εύκολο, ξέρεις. Ναι, και πρακτικά. Και που όλο αυτό το σκαμπανέβασμα τους τρέλανε. Ναι, τώρα... Αυτά. Το 1993 εξέδωσες τον πρώτο σου προσωπικό δίσκο. 2013 σήμερα. Ναι. 2 δεκαετίες μετά. 20 χρόνια. 20 χρόνια μετά. Πώς ήταν αυτά τα 20 χρόνια για σένα μέχρι τώρα? Αν και βέβαια θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ νωρίς κανείς για να κάνει τον απολογισμό του, όσο είναι ακόμα ενεργός και δραστήριος επαγγελματικά. Όχι, αλλά αναφέρουμε πώς ήταν απλώς. Πώς ήταν και ποιες είναι οι στιγμές που σε ξεχωρίζεις και αν υπήρχαν και στιγμές που δεν θα θέλεις και να θυμάσαι κιόλας. Όχι, ναι, εντάξει, υπήρξαν στιγμές δύσκολες, όπως σε κάθε δρόμο που βαδίζει ο άνθρωπος, που επιλέγει να βαδίσει. Ήταν ένας δρόμος που με προσανατόλισε επαγγελματικά, πρώτα απ' όλα, δηλαδή αποφάσισα, ας πούμε, ότι αυτή θα είναι η δουλειά μου από εδώ και μπρος. Και το αποφάσισα, συγγνώμη που σε διακοπτώ, σε σχετικά μεγάλη ηλικία. Ναι, αρκετά μεγάλος. Ήμουνα 35-36 χρονών όταν έκανα τον πρώτο μου δίσκο. Και επιτυχία από την αρχή, δηλαδή ο πρώτος σου δίσκος, κατευθείαν χρυσός, δεκάδες χιλιάδες πωλήσεις, ακριβώς.
Ναι, και το φεύγω. Ήμουνα από τους τυχερούς, ας πούμε, ή από τους ανθρώπους, εν πάση περιπτώσει, που έφτιαξαν κάποια τραγούδια που έμειναν στον χρόνο. Ναι. Αυτό είναι όλο. Και... Το θεωρείς τύχη δηλαδή αυτό? Τώρα περνώντας τα χρόνια θεωρούσε ότι ήταν... Δεν είναι και απολύτως τύχη. Ναι. Τύχη ίσως ήταν η συγκυρία εκείνη που βγήκε, ας πούμε, αλλά δεν είναι και τύχη. Μπορώ να πω ότι, και χωρίς να είμαι σεμνότυφος, ότι είναι και λίγο ταλέντο. Δηλαδή έφτιαξα κάποια τραγούδια, αυτό που είπα, γνωρίσω στον εαυτό μου επιτέλους. Που επιτέλους άντεξαν. Ναι. Από την συστολή σου και την εσωτερικότητά σου πολλές φορές, δηλαδή αρνείς ακόμα να παραδεχτείς και το ταλέντο που νομίζω στο αποδίδει όλος ο κόσμος. Ναι, εντάξει, φτάνει πια. Καταλαβαίνω βέβαια ότι είναι λίγο δύσκολο να μιλά κανείς για τον εαυτό του. Εντάξει, αλλά σε ένα σημείο μπορώ να μιλήσω. Ναι, έχω ένα ταλέντο, δεν το αμφισβητώ αυτό. Θα ήμουν γελίος, ας πούμε, αν έλεγα ότι είμαι άσχετος. Όχι, έχω ένα ταλέντο. Και θα υποτιμούσες βέβαια και όλο τον κόσμο που ο οποίος ακολουθεί και τόσα χρόνια και πιστά κιόλας, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι θα έλεγα, ναι. Πιστεύεις ότι η επιτυχία ήρθε ακριβώς επειδή πήρες μια απόφαση σε ένα πικ ηλικιακό, δηλαδή νομίζω ότι ήταν ίσως στην καλύτερη σου φάση ηλικιακά και δημιουργικά, εκεί στα μέσα των 30 σου, και ίσως να ήταν αυτή η ωριμότητα που έφερε και την πάρα πολύ γρήγορη επιτυχία? Αν και βέβαια με τη μουσική σε δούλευες πολλά χρόνια πριν έρθει η δισκογραφία. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι από μικρό παιδάκι με τη μουσική. Με μένα συνέβη το εξής. Πήγα πρώτα στο οδείο, έκανα ακαδημαϊκές σπουδές. Στην κιθάρα? Στην κιθάρα και στα θεωρητικά. Και εκεί γύρω στα 30-32, ας πούμε, όταν απαλλάχθηκα από το άγχος των πτυχίων, άρχισα ήρεμα, ας πούμε, να γράφω τα πρώτα μου τραγούδια. Δίδαξες και για αρκετά χρόνια, ναι, έτσι? Τουλάχιστον για 10. Και πώς ήρθε αυτή η μετάβαση? Δηλαδή ένας άνθρωπος που προφανώς low profile, αν καταλαβαίνω σωστά μέχρι τότε, που προτιμούσε το ακαδημαϊκό κομμάτι, ήθελε να εξελίξει τη γνώση του θεωρητική στη μουσική, και που μετά έρχεται η μετάβαση και που ένα τραγούδι αποκτά έτσι μεγαλύτερη δημοσιότητα. Η αλήθεια είναι ότι αυτά δεν τα παίρνεις χαμπάρι πως έρχονται. Ένα μεγάλο γεγονός, ας πούμε, μια ερωτική αποτυχία, ένα τράνταγμα, έτσι, μου έφερε το πρώτο μου τραγούδι. Μετά από καιρό όμως, μετά από πολύ καιρό. Έγραφες στο μεταξύ? Όχι. Α, δεν έγραφες, δεν είσαι από τους ανθρώπους που έγραφαν τα στιχάκια τους και τα είχαν καταχωνιασμένα σε σιρτάρια κτλ. Έγραφα διάφορα έτσι στιχάκια από εδώ από εκεί, ας πούμε, σε κάτι σημειωματάρια και κάτι τέτοια. Αλλά τραγούδι δεν είχα γράψει ποτέ, και πίστευα επίσης ότι εγώ δεν μπορώ να γράψω στίχο, εγώ μόνο μουσική μπορώ να γράψω. Τελικά ασχολήθηκα. Και ήρθε αυτή η προσωπική δική σου ιστορία που σε έλυσε στο κομμάτι το στιχουργικό? Ναι, ήθελα να εκφραστώ με κάποιο τρόπο, το έκανα αυτό. Ποιο ήταν το κομμάτι αυτό? Το φεύγω. Ήταν το φεύγω. Και... Είναι τα περισσότερα τραγούδια σου βιωματικά, μια και αναφέρεσαι στο φεύγω? Κοίταξε, βιωματικά είναι όλα τα τραγούδια. Απλώς μερικά είναι... ιστορίες αμιγώς. Είναι ενθερμό γραμμένα. Ναι. Ξέρεις δηλαδή από πού προέρχονται, και άλλα που έρχονται από τα βάθη, ας πούμε, της μνήμης. Κάποιες φράσεις, ας πούμε, που θα ήθελα να τα κάνω τραγούδι, δεν τα έκανα ποτέ, αλλά τσουπ ξαφνικά εμφανίστηκαν, ας πούμε, μέσα στο στίχο μου. Χωρίς να τα καταλάβω κι εγώ σιγά σιγά. Πολύ καλά. Άρα λοιπόν, εκ των υστέρων φαντάζομαι είσαι ευγνώμων για εκείνη την ερωτική απογοήτευση που αποτέλεσε και την αφορμή να λυθείς λιγάκι. Ευγνώμων είμαι για κάθε απογοήτευση, ξέρεις. Ναι, γιατί... Οι άνθρωποι συνήθως λειτουργούν αντιστρόφως. Δηλαδή κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους για να μην στεναχωρηθούν. Όλοι μας το κάνουμε και για να μην πληγωθούν. Όλοι μας το κάνουμε αυτό, αλλά όταν θα συμβεί, πιστεύω ότι πέρα από τον πόνο, το ψυχικό άλγος, ας πούμε, έχει και να κερδίσει ο άνθρωπος. Και στο κάτω-κάτω της γραφής... Έχεις αυτή τη στοικότητα ακόμα και όταν τη ζεις την κατάσταση εκείνη την ώρα, δηλαδή? Να αντιλαμβάνεσαι ότι στο μέλλον αυτό θα μου αφήσει ένα απόσταγμα το οποίο θα έχει και ένα θετικό πρόσημο? Αυτό το πιστεύω πάντα. Ναι. Το πιστεύω πάντα. Και επίσης προσπαθώ τα κακά να τα γυρίζω σε καλά. Δηλαδή αυτό που λένε, ας πούμε, οι αρχαίοι μόν πρόγονοι, ουδέν κακό να μηγές καλού, αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Ψάχνω να βρω το καλό και μέσα στο κακό.
Και άμα το ψάξεις θα το βρεις. Πω, η ουσία της αισιοδοξίας αυτή. Ναι. Είναι η ουσία της αισιοδοξίας που συζητάγαμε λίγο νωρίτερα. Αυτό είναι. Ο άνθρωπος που αναζητά πάντα ακόμα και στο χειρότερο το καλύτερο. Ναι, οπωσδήποτε κάτι έχεις να πάρεις από παντού. Έρχεται λοιπόν αυτός από τους δίσκους, με τον τρόπο που έρχεται. Η μετάβαση στη δισκογραφία, γιατί κατά καιρούς έχουμε ακούσει πολλά για τη δυσκολία που έχουν οι νέοι καλλιτέχνες να μπορέσουν να κοινοποιήσουν τη δουλειά τους με τις εταιρείες παραγωγής κτλ. Για σένα ήταν εύκολη? Θέλω να πω ότι βρισκόσου στον χώρο της μουσικής σε ακαδημαϊκό επίπεδο, αλλά έχεις στο μεταξύ δημιουργήσει έτσι και κάποιους κύκλους μουσικούς με ανθρώπους του χώρου? Όχι, καθόλου. Ξεκίνησα άσχετος τελείως με αυτό το χώρο, ο οποίος αισθάνθηκα πως ήταν και αρκετά κλειστός, ερμητικά θα έλεγα, αλλά εν πάση περιπτώσει βρήκα έναν τρόπο εκεί που όλα ήταν μαύρα και σκοτεινά. Εμφανίστηκε ένας άνθρωπος. Δηλαδή το πάλεψες αρκετό καιρό? Ναι, το πάλεψα. Το μαύρα και σκοτεινά σημαίνει ότι δέχτηκες απογοητεύσεις και απορρίψεις. Ναι, έτσι. είχα αρνήσεις από παντού, βέβαια. Δεν μπορούσα, ας πούμε, να εκδώσω τη δουλειά μου. Μόνος σου δηλαδή? Ναι, πήρες τη έτρεχα, δουλειά σου ναι. και πήγαινες στις δισκογραφικές? Ναι, έτρεχα, ναι. Αλλά συνήθως δεν γίνεται έτσι. Συνήθως κάποιος πρέπει να σε συστήσει, κάτι να μεσολαβήσει, εν πάση περιπτώσει. Ένας άνθρωπος βρέθηκε και μου είπε για τον Νίκο Παπάζογλου. Και πήγα και τον βρήκα τον Νίκο Παπάζογλου στα καμαρίνια του Λυκαδικού. Ήσουν αποφασισμένος, Ναι, πάρα πολύ. Ναι, είχα δηλαδή χαράξει το στόχο. Θα το έκανα πάση θυσία. Ναι. Θέλει πείσμα κιόλας. Βέβαια. Αυτή η δουλειά θέλει υπομονή. Και άμα δεν πιστεύεις και πάρα πολύ και στη δουλειά σου κιόλας, δεν θα το πιστέψει και κανένας άλλος, δεν είναι? Ναι, δεν είναι ότι ακριβώς το πιστεύεις. Είναι ότι αυτό, ας πούμε, σε βοηθάει και ο περίγυρος να το κάνεις. Γιατί πες ότι δεν έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, άμα σου λένε όλοι βρε αξίζει, θα το κάνεις. Το θέμα είναι ότι έχεις ανάγκη, ψυχολογικά, εκφραστικά δηλαδή, να τα πεις και παρά έξω. Να τα πεις, ναι, ακριβώς. Λοιπόν, και πήγα και ο Νίκος Παπάζογλου. Πόσο ήταν λοιπόν η συνάντηση με τον Νίκο Παπάζογλου? Τα 5 τραγούδια που είχα σε μια κασέτα, 6, και με πήρε τηλέφωνο σε ένα μήνα, τότε θυμάμαι, και μου είπε με ενδιαφέρει αυτό και αυτό και αυτό το τραγούδι, ας πούμε. Και τα πήρε ο Νίκος και τα έβαλε τότε στα Σύνεργα. Κυκλοφόρησε το 1989 ο δίσκος αυτός. Συμμετείχαμε αυτά τα 3 τραγούδια, κάποιοι έτσι περίεργοι βλέπανε πίσω. Ποια ήταν τα κομμάτια αυτά που συμπεριέλαβε? Ήτανε το Φεύγω, ήτανε το Μάτια μου και ένα άλλο τραγούδι που λεγόταν Θάνατο θέλω τραγικό. Και τα πήρε ο Νίκος και τα εξέδωσε. Κάποιοι άνθρωποι γύριζαν τα CD, βλέπαν το όνομά μου. Άρχισε να γίνεται ένας ψιλοντόρος γύρω από αυτό το όνομα, ας πούμε, και τα τραγούδια. Μετά από 2 χρόνια, για καλή μου τύχη, έκανε ο Μάνος Χατζηδάκης τους αγώνες του τραγουδίου της Καλαμάτας. Θα ήθελα να σταθώ σε αυτό, ναι. Εκεί πήγα λοιπόν με το τραγούδι «Ο Ρομπέτο Καμένου Δασών» και πήρα την 4η διάκριση. Σημαντικός για την εποχή εκείνος ο διαγωνισμός, έτσι, που αναδείκνυε πολύ μεγάλες φωνές και μεγάλους καλλιτέχνες. Βέβαια. Κοίταξε, αυτή η ιστορία με τους αγώνες που είχε ξεκινήσει από την Κέρκυρα, είχε αναδείξει τους αδελφούς Κατσεμίχα και άλλους. Λοιπόν, έτσι ξεκίνησε σιγά σιγά, ας πούμε. Και πάλι όμως, από ό,τι καταλαβαίνω, πήρε το χρόνο του όλο αυτό. Δηλαδή δεν ήρθε απότομα για σένα. Γιατί μου λες για 2 χρόνια που συμπεριλήφθηκαν τα τραγούδια στο δίσκο του Νίκου του Παπάζογλου και μετά από 2 χρόνια μέσω του Μάνου Χατζηδάκη. Ναι, πήρε μια τετραετία όλη αυτή η ιστορία. Αλλά από τη στιγμή που βγήκε, όταν δηλαδή έσκασε η φωτοβολίδα που λέμε, ας πούμε, εκεί η πορεία ήταν ανωδική. Από εκεί ξεκινάει δηλαδή ουσιαστικά η προσωπική μου, ας πούμε, πορεία στον χώρο του τραγουδιού. Κάπως έτσι. Μέσα σε αυτά λοιπόν τα 20 χρόνια, αυτή την ανασκόπηση που ξεκινήσαμε να συζητάμε. Μέσα στα 20 χρόνια. 9 δίσκοι αρχικά. 9 δίσκοι. Τώρα, κοίτα, εκείνη την εποχή καταρχήν δεν είχε ίντερνετ. Ναι. Έτσι. Δεν είχε ακόμα ψηφιοποιηθεί πώς να το πω. Ναι.
δεν είχαν ψηφιακή μουσική. Δεν υπήρχε αυτή ήταν και πιο δύσκολη κατά επέκταση και η μετάδοσή της και η διάδοσή της. Έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά τι γινότανε που ήταν πολύ ωραίο και που το έχουμε χάσει. Η αναλογική ηχογράφηση που γινόντουσαν σε μπομπίνες, σε ταινίες και τώρα ακόμα, δηλαδή αν βάλεις ένα ψηφιακό, ένα CD και ένα αναλογικό CD που έχει γραφτεί αναλογικά, την ακούς τη διαφορά. Είχαμε διαφορά στην ποιότητα του ήχου. Έτσι, αυτό αμφισβήτητα. Τι άλλο είχε συμβεί? Ποιες στιγμές έτσι θυμάσαι πολύ σου έχουν μείνει αξέχαστες από αυτή τη δημιουργική πορεία των 20 ετών δισκογραφικά? Δεν μπορώ να ξεχάσω την Καλαμάτα, τους αγώνες τραγουδίου της Καλαμάτας, που ήταν μια συνέβρεση, ας πούμε, νέων ανθρώπων εκεί που δεν είχαν την παραμικρή αίσθηση του ανταγωνισμού. Υπήρχε ο ανταγωνισμός, αλλά αισθανόμουν εγώ συνεχώς ότι βρισκόμουν σε αγώνες τραγουδιού στην αρχαία Ελλάδα. Υπήρχε μια αθωότητα γύρω από αυτό. Υπήρχε μια αίσθηση ότι... Και ένα ιδεώδες πίσω από αυτό, έτσι. Ναι, αυτό που κάνω δηλαδή έχει αξία απλώς επειδή συμμετέχω και τίποτα άλλο. Αυτό αισθανόμουν τότε. Άλλες στιγμές, κοίταξε, είναι πολλά τώρα αυτά που μπορώ να σου πω. Επίσης, ας πούμε, μπορώ να σου πω ωραίες κουβέντες που έρχονται και ήρθαν και μου είπαν και έρχονται ακόμα άνθρωποι στα Καμαρίνια, ας πούμε. Που... Αυτές ξεχωρίζεις και όχι συναδέλφων σου ή μεγάλων ανθρώπων καλλιτεχνών. Θέλω να πω ότι στη δική σας συνείδηση αυτό που τελικά βαραίνει και έχει σημασία είναι ο κόσμος που έχετε ξεσακούει περισσότερο ίσως. Είναι ο κόσμος, γιατί όταν, ας πούμε, βρίσκεσαι στο κέντρο μιας μουσικής, μιας σκηνής και γίνεσαι, ας πούμε, αφορμή να τραγουδάει όλος ο κόσμος, τότε αισθάνεσαι μια ευτυχία. Δηλαδή, όταν μπορείς και κάνεις, ας πούμε, έναν κόσμο να γίνεται μια παρέα και να τραγουδάει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, τότε λες, πετυχαίνω το σκοπό μου, ας πούμε. Και άξιζε τον κόπο και στην τελική ανάλυση. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Πώς το διαχειρίστηκες όλο αυτό, ενώ σου ήρθε απότομα, γιατί μετά το 1993 και την πολύ μεγάλη επιτυχία που γνώρισε ο πρώτος σου δίσκος, τα τραγούδια σου λατρεύτηκαν. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ... Παρέμεινες προσγειωμένος ή πέρασες σε μια περίοδο που κάπως τα πράγματα ήταν συγκεκριμένα? Όχι, ασφαλώς πέρασα περίοδο δύσκολη, γιατί είναι τρομερό το σοκ, ας πούμε, από εκεί που είσαι μόνος σου σε ένα μικρό δωμαντιάκι και γράφεις τα τραγούδια σου, ξαφνικά να τα μάθει όλη η Ελλάδα. Αυτό είναι ένα σοκ, βεβαίως. Εγώ πιστεύω ότι... Και στο κομμάτι της αναγνωρισιμότητας κιόλας. Και αυτό βεβαίως, που χάνεις, ας πούμε, που δεν είσαι πια άγνωστος. Σε επηρέασε σε επίπεδο προσωπικότητας όλη αυτή η πολύ μεγάλη αλλαγή? Βεβαίως. Εμένα με επηρέασε. Προς το χειρότερο? Κοίταξε, πέρασα μια κρίση έντονη, υπαρξιακή, με ψυχολογικές επιπτώσεις. Και τότε καλοί μου φίλοι δίπλα μου στάθηκαν και με βοήθησαν και το ξεπέρασα. Δηλαδή, σε εκείνο το διάστημα, στον πρώτο σου δίσκο? Αυτή η τριετία, ας πούμε, 93 με 96 μέχρι να βγει και ο επόμενος. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις οι άνθρωποι θέλουν ψυχολογική υποστήριξη. Εν πάση περιπτώσει, ξεπεράστηκε αυτό και πήγα παρακάτω. Και ωφελήθηκα και τα μάλα. Δηλαδή, το όφελος ποιο ήταν από όλη αυτή την ψυχολογική, ας πούμε, περιπέτεια που πέρασα εκείνα τα χρόνια? Ήταν ότι το μάθημα που πήρα δηλαδή ήταν ότι δεν πρέπει να το πάρεις επάνω σου και ότι δεν πρέπει να καβαλήσεις το καλάμι και ότι δεν είναι τίποτα αυτό που έχεις κάνει πιο σημαντικό από κάποιον άλλον που φτιάχνει ένα κάγκελο μιας σιδερένιας πόρτας, ας πούμε, και είναι και αυτός ένας καλλιτέχνης όπως και εσύ. Έτσι, τόσο απλά. Βρέθηκες λοιπόν στο χείλο σου, ναι, βέβαια, του να θεωρείσαι αυτό σπουδαίο? Βέβαια, μπορείς να την ψωνίσεις άνετα. Είναι συνθήκες ιδανικές,
Αυτό αστείευεσαι. Αν δεν την ψωνίσεις τότε, πότε θα την ψωνίσεις? Σωστά. Σωστά. Είναι μια πραγματικότητα αυτή και εκεί είναι ο περίγυρος που πρέπει να σε συγκρατήσει. Το χειροκρότημα, ας πούμε, και αυτά είναι, πώς το λένε, η τροφή του καλλιτέχνη, αλλά και το δηλητήριο του, ας πούμε, ταυτόχρονα. Υπάρχει ένα τραγούδι για το οποίο αισθάνεσαι πάρα πολύ περήφανος? Έχω γράψει κάποια τραγούδια τα οποία πράγματι αγάπησε ο κόσμος, όπως είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, το «Κάτι μου κρύβεις», το «Άχνας εδώ», το «Για που το έβαλες καρδιά μου», το «Ζηλεύει νύχτα», κάποια κομμάτια δηλαδή τα οποία θες δεν θέλεις, πρέπει να παραδεχθείς ότι τα πέτυχες. Υπήρχαν κομμάτια που τα πίστευες πάρα πολύ αλλά δεν είχαν την ανταπόκριση που περίμενες? Και αυτό έχει. Ή συνήθως το ένστικτό σου έπεφτε μέσα? Δηλαδή πριν βγάλεις ένα τραγούδι έλεγες αυτό νομίζω ότι θα αγαπηθεί και το πέτυχες? Κοίταξε, έχει συμβεί και αυτό, όπως έχει συμβεί και το αντίθετο. Δηλαδή, ναι. Αλλά... Τραγούδια που δεν τα περιμένεις δηλαδή να έχουν τρομερή απήχηση. Ναι, ναι. Πούμε... Ποιο ήταν ένα τραγούδι που σε εξέπληξε λοιπόν, που εσύ δεν το πολύ πίστευες? Κοίταξε, η Φωτοβολίδα ήταν ένα τραγούδι το οποίο είχε όλα τα εχέγγυα για να γίνει επιτυχία. Ήταν ρυθμικό, ήταν έτσι κάπως, ας πούμε, πεταχτό κτλ. Αλλά επειδή το έγραψα με πάρα πολύ κόπο, γνωρίζοντας, σημειώνοντας εδώ ότι κοπίασα επειδή ήταν από τα πρώτα μου τραγούδια και δεν ήξερα να γράφω. Δεν είχε μπει το νερό στα βλάκια. Πώς και δεν ζήτησες ποτέ τη βοήθεια κάποιου άλλου μουσικού ή στιχουργού στα τραγούδια σου? Δηλαδή η πορεία που έχεις ακολουθήσει νομίζω ότι είναι σχεδόν αποκλειστικά μοναχική στη συγγραφή και στη σύνθεση των κομματιών σου. Γιατί θεωρείς ότι έτσι έχεις καλύτερα τον έλεγχο και των συναισθημάτων σου? Όχι, αυτή είναι η ανάγκη μου. Δηλαδή, εγώ γράφω τραγούδια συνεχώς γιατί αυτός είναι ένας τρόπος έκφρασης και μια άλλη γλώσσα. Άρα η ανάγκη σου ήταν κυρίως στο να γράψεις και όχι τόσο στο να τα ερμηνεύσεις. Αυτό δηλαδή ήρθε σαν πακέτο δηλαδή ουσιαστικά. Ναι. Κοίταξε, δεν πίστευα ότι είμαι τόσο καλός performer, ας πούμε. Ξεκινάς γράφοντας πρώτα και θέλοντας να στεγνώσεις, ας πούμε, τα δάκρυά σου. Έτσι. Μετά έρχεται και η ερμηνεία και από εκεί και πέρα μπαίνεις σε καινούργιες εξετάσεις, έτσι, τις οποίες πέρασα και αυτές επιτυχώς. Τα έλεγα, ας πούμε, και δεν έτυχα, ας πούμε, κακής αποδοχής. Είδες λοιπόν ότι είναι κάτι το οποίο σου ταιριάζει, σου αρέσει και αποδίδει κιόλας. Ναι. Οπότε ήταν one man show όλο αυτό. Ναι, έτσι είναι όλοι όσοι γράφουν και τραγουδάνε τα τραγούδια τους. Έχουμε τηλεφωνική παρέμβαση, με ενημερώνουν εδώ. Κάποιος έχει πάρει τηλέφωνο, είμαστε εδώ με τον Ορφέα να τον ακούσουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω να χαιρετήσω τον δάσκαλό μου, τον Ορφέα. Τον γνωρίζω από 9 χρονών. Ο Φίβος ο Δελιβοριάς να πούμε στο τηλέφωνο. Καλησπέρα Φίβο και να σου ζήσει και το παιδάκι σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Τι κάνεις, Ορφέα μου? Έχουμε να μιλήσουμε καιρό, έγινα παπάς από τότε που έχουμε να μιλήσουμε. Το είχα μάθει λίγο πριν γεννηθεί μου τον παπατέρας. Ωραία. Και έτσι δεν είχα και καθόλου νέα σου, Φίβο. Ναι. Και εγώ ήθελα να σε πάρω να σου πω. Εγώ ήθελα να πω έτσι για τον Ορφέα. Ήθελα να πω ότι πέραν του προσωπικού, πέραν δηλαδή της φωτεινότητας, ας πούμε, της οποίας ήμουνα μάρτυρας από 9 χρονών παιδάκι, του τρόπου με τον οποίο, ας πούμε, σεβότανε την τέχνη της μουσικής σε όλες τις πτυχές. Θυμάμαι δηλαδή ότι για να μην βαριέμαι μου μάθαινε από τραγούδια του Καζαντζίδη μέχρι Beatles και από μεσαιωνικά κιθαριστικά, ας πούμε, σκαριφήματα μέχρι την από avant-garde, μέχρι το Oh Madonna του Mike Oldfield. Ήθελα να πω για τον Ορφέα ότι είναι από τους πιο ακριβείς, ας πούμε, δημιουργούς που έχει εμφανίσει ποτέ το ελληνικό τραγούδι. Ο τρόπος δηλαδή με τον οποίο συνδέονται τα λόγια του με τη μουσική του και με τη φωνή του αγγίζουν την ποίηση. Και αυτό πραγματικά δεν νομίζω ότι έχει γίνει πάνω από 4-5 φορές σε όλη την ιστορία του τραγουδιού. Κάτι πάντα θα βούλιαζε, ας πούμε, και στους προηγούμενους και στους επόμενους. Ο Ορφέας ήταν κάποιος που έδωσε αίμα
και ζωή σε κάτι που υπήρχε από παλιά και ενέπνευσε πάρα πολλούς ανθρώπους από την κυκλοφορία του πρώτου του δίσκου και μετά να ασχοληθούν με το τραγούδι και να το ξαναδούν σοβαρά. Και πραγματικά θέλω να σας πω ότι αυτά δεν τα λέω ως μαθητής ή ως άνθρωπος που είχε την τιμή να τον γνωρίσει, ας πούμε, προσωπικά και να βοηθηθεί από αυτόν. Τα λέω σαν ακροατής και σαν άνθρωπος που αγαπάει και μελετάει το τραγούδι από χρόνια. Είναι από τους αγγέλους του τραγουδιού, ας πούμε. Από τους ανθρώπους που κάθονται ψηλά. Που συγκινούμε εγώ που τον ακούω και δεν μιλάει για μένα. Τι. Λέω, συγκινούμε βέβαια που σε ακούω, που μιλάς με τόσο όμορφα λόγια για τον Ορφέα τον Περίδη και λέω συγκινούμε εγώ και δεν τα λες για μένα. Και φαντάσου. Δεν είναι αρκετά. Κάποια στιγμή θέλω και να τα γράψω αυτά. Είναι άνθρωπος, πραγματικά τον φαντάζομαι σαν τους αγγέλους του Βιμ Βέντερς, ας πούμε, πάνω από τα κτίρια της Αθήνας να κοιτάει τη ζωή και να της δίνει έτσι ένα φωτεινό και όμορφο δώρο, ό,τι και να συμβαίνει. Είναι γεγονός ότι αποπνέει μια γλυκύτητα και μια εσωτερική λάμψη και για κάποιον που δεν τον ξέρει αυτό νομίζω ότι είναι εύκολα αναγνωρίσιμο με το καλησπέρα. Πώς γνωριστήκατε με τον Ορφέα τον Περίδη, Φίβο? Ο Ορφέας ήταν στα 20 του, ήταν στην Καλυθέα γνωστός ως κιθαριστής και ως δάσκαλος κιθάρας που λειτουργούσε εκτός των οδείων, ας πούμε, Λοιπόν, και ακούγαμε από πολλές πηγές ότι αν ήθελε ένα παιδάκι να μάθει κιθάρα, πήγαινε εκεί. Ήταν αυτός. Ήταν το πρόσωπο που έπρεπε να γνωρίσει οπωσδήποτε. Και πραγματικά χρωστώ στους γονείς μου ότι έδωσαν βάση σε αυτές τις πληροφορίες και μου τον γνώρισαν. Έτσι λοιπόν ο Ορφέας Περίδης για σένα υπήρξε δάσκαλος, όχι όμως μόνο με την μεταφορική έννοια που συνήθως οι περισσότεροι χρησιμοποιούμε τον όρο. Δεν ακολούθησες μονάχα, δεν έμαθες μέσα από τη μουσική του, σε δίδαξε κιόλας στην κυριολεξία. Ναι, μας είπε ότι... Ήμουν από τους τυχερούς, ας πούμε, που πολύ πριν οι εταιρείες ενδιαφερθούν, ας πούμε, για τα τραγούδια του Ορφέα, τα είχα ακούσει. Δηλαδή το Μάτια μου και το Φεύγω, τα θυμάμαι ήδη το 86-87 να μας τα παίζει σε μένα και την αδερφή μου και να μένουμε με ανοιχτό το στόμα, ας πούμε. Είχατε από παιδάκια κριτήριο όμως καλό, και καλό μουσικό αυτή και εσύ και η αδερφή σου. Εντάξει, κοίταξε, τα παιδάκια πάντα έχουν καλύτερο κριτήριο από τους λίγο μεγαλύτερους. Δηλαδή τα παιδάκια καταλαβαίνουν... Και άμα έχεις και ταλέντο, Φίβο, εντάξει. ακόμα καλύτερα. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι αυτό. Και θα θυμάμαι για πάντα μια πάρα πολύ έτσι συγκινητική στιγμή που είχε έρθει ο Ορφέας σε ένα παιδικό πάρτι, ας πούμε, που είχαμε κάνει με τη Λιχτό, αποκριάτικο, ντυμένος Μότσαρτ. Ήταν μόνο 9 χρόνια παιδάκια, ας πούμε, στο πάρτι και είχε έρθει ο Ορφέας και έτσι, είχε έρθει απλά για να μου κάνει ένα χατήρι, να παίξω 2-3 τραγουδάκια στα παιδιά, ας πούμε, στους συμμαθητές μου, μαζί του, με 2 κιθάρες. Δεν ξέρω τι είχε αφήσει για να το κάνει γι' αυτό, είχε έρθει έτσι για ένα δεκάλεπτο και μετά έφυγε. Ήταν μια μεγαλοψυχία, η οποία όμως δεν ξέρω, με μεγάλωσε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, μου έδωσε μια σπροξιά, πήρα φωτιά και ξημέρωσε, ας πούμε, κάπως έτσι. Κάτσε να πω και εγώ τώρα τίποτα για σένα. Λοιπόν, εγώ αυτό που βλέπω είναι να ξετυλίγεται μια ιστορία αγάπης, έτσι. Για σένα και... Καλά, αλλά θα μου επιτρέψετε και εμένα να πω κάτι. Ήταν φοβερά εντυπωσιακό το ότι ένας 9χρονος νέος άνθρωπος, ένα 9χρονο παιδί, ήταν τόσο όριμος και πνευματικά, αλλά και καλλιτεχνικά. Μου είχε παίξει ένα τραγούδι του, αν ήταν και απόψε, όχι, οι νεραζιές, πώς το λέει, όχι, ναι. Κάπως το έλεγε. Που έλεγε τις νεραζιές της Καλυθέας. Όχι, έλεγε, έχεις ένα άλλο, το οποίο, τώρα δεν μπορώ να... Σε σένα είχε έρθει γνωρίζοντας τη μουσική, ο Φίβος. Αυτό που σου άρεσε. Ναι, το θυμάσαι, Φίβο. Όλα τα βρήκα μάτια μου, εκτός από την αγάπη και γυροφέρνω συνεχώς σε μια χαρά σαπάτη. Αυτό το κυκλοφόρησες ποτέ? Όχι. Δεν το κυκλοφόρησες δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Ήταν ήδη συνθέτης 9 χρονών. Έγραφε τραγούδια δηλαδή. Καταλάβαινες. Αυτό σε έπαιρνε ότι θυμού Μότσαρτ.
Ηλικιακά μόνο, ηλικιακά. Τι ηλικιακά. Ναι, ήταν φαινόμενο, κατά τη γνώμη μου ήταν φαινόμενο. Και εντάξει, εμφανίστηκε. Δηλαδή, πώς το λένε, το απέδειξε και η συνέχεια της πορείας του, βέβαια. Και ήρθε και το 2009 που κυκλοφορήσες και το διπλό άλμπουμ, το live και με τους φίλους του. Και εκεί υπήρχε και η συμμετοχή του Φίβου. Το τραγούδι Μία Νότα. Μία Νότα. Ναι. Και όχι, ο Ορφέας πραγματικά θα μπορούσα να περιοριστώ μόνο στην προσωπική ευγνωμοσύνη για 100.000 λόγους, ας πούμε, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό. Είναι όλα όσα είπα στην αρχή. Και εγώ σου είμαι ευγνώμων. Εντάξει, πραγματικά ακόμα και τώρα σε ώρες που η ζωή προχωράει και που η Ελλάδα στην οποία ζήσαμε, ξέρω εγώ, είναι στην πιο μπερδεμένη φάση της και που εγώ μπορεί να είμαι 40 χρονών και να είμαι και μπαμπάς. Κάθε φορά που ακούω το «Αχ να σε δω» ή το «Στάγδιν βραδέως» ή την Ιλαγιαλή, είτε τα πετυχαίνω τυχαία στο ραδιόφωνο, είτε βάζω να τα ξανακούσω, αισθάνομαι ότι κάτι πάρα πολύ ακριβό έχει μαζευτεί μέσα από εκεί, καθόλου τυχαία, και είναι δώρο για όλους μας. Έχετε συνεργαστεί ποτέ, ενώ έχετε βρεθεί ποτέ επί σκηνής? Ο Ορφέας με πέταξε πάνω στη σκηνή, με πέταξε κυριολεκτικά το 1994. Η πρώτη σου εμφάνιση ήταν μαζί με τον Ορφέα? Ναι, να πω πρώτη φορά ζωντανά τραγούδια μου στη σκηνή, πριν κυκλοφορήσω ο δίσκο. Βέβαια. Και γι' αυτό ένας ακόμα λόγος να με ευγνώμων. Τρόπον και μέντορά σου, έτσι. Μέντορας δεν είμαι, αλλά ένας μελλοντικός συνεργάτης του πιθανό να είμαι, γιατί εντάξει έχουμε να το κάνουμε από το 94. Ναι, θα έπρεπε πραγματικά κάποια στιγμή να κάνουμε. Θα ξαναπαίξουμε. Ωραία. Όλη μου την αγάπη, πραγματικά την αγάπη. Έχει κλειστεί λοιπόν συνεργασία και μάλιστα άμεσα, από ό,τι καταλαβαίνω των δυο σας. Νομίζω ότι θα το περιμένει και πολλοί κόσμος κάτι τέτοιο επί σκηνής. Θα ήταν φοβερό θα ήταν πραγματικά να γίνει κάτι τέτοιο κάποια στιγμή. Φίβο, να σου ευχηθώ, τι να πω, καλή δύναμη τώρα σε νέα αυτό κύκλο ζωής που ανοίγεται μπροστά σας. Καλή δύναμη και δύναμη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ορφέα. Τίποτα. Πολύ αγάπη και σε σένα και σε όλοι τους δικούς σου. Ευχαριστώ πολύ. Και περιμένω συνέχεια την καινούρια σου περιπέτεια, τι καινούριο έχεις να μας δείξεις. Φίβο Δελιγοριά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την σημερινή σου παρέμβαση. Χαροποίησες πολύ και τους δυο μας, τον Ορφέα φαντάζομαι πολύ περισσότερο. Καλή επιτυχία και στα δικά σου και σε περιμένω και εδώ άμεσα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Φίλος από τα παλιά, ο Φίβος ο Δελιγοριάς. Αυτή ήταν έκπληξη πρώτου μεγέθους. Πολύ χαίρομαι λοιπόν γι' αυτό. Αυτή ήταν έκπληξη πρώτου μεγέθους, είχα χάσει. Που σου τη σκάσαμε ωραία. Πολύ ωραία ήταν αυτή η έκπληξη. Ήταν εξαιρετική δηλαδή η έκπληξη αυτή. Και εγώ δεν γνώριζα όλο αυτό το background, ότι ουσιαστικά τον ξέρεις από παιδάκι. Βέβαια, από παιδάκι. Βέβαια, ο Φίβος. Ήταν σπουδαίος. Και βέβαια τον έσωσα που του μάθαινα και τίποτα τραγουδάκια, ας πούμε, και που δεν επέμεινα τελικά να μάθει κλασική κιθάρα, γιατί ούτε εγώ ήξερα κλασική κιθάρα καλή. Και επίσης δεν ήξερα, και όταν είναι ένας άνθρωπος, ας πούμε, σε μια ηλικία 20-25 χρονών, πιστεύω πως δεν ήμουν και καλός δάσκαλος. Δηλαδή, ξέρεις, και ο δάσκαλος θέλει εμπειρία. Και που μαθαίνει διαρκώς και ο ίδιος. Ακριβώς. Θέλει εμπειρία. Δεν είχα εμπειρία. Ευτυχώς λοιπόν που του μάθαινα κανένα τραγούδι και έτσι πήρε αυτό το δρόμο, αυτόν που περπατάει ήδη δηλαδή με μεγάλη επιτυχία, ας πούμε. Πάντως είναι πολύ μεγάλο πράγμα ένας μαθητής να εκφράζεται με τέτοια λόγια αγάπη για το δάσκαλό του, και φαινόταν από τον τρόπο που μιλούσε. Δεν είχε λόγο άλλωστε για το αντίθετο. Το γνήσιο των λόγων του, πολύ αληθινά λόγια, σχέση αγάπης από τις λίγες. 100%. Και είναι και πάρα πολύ μεγάλο πράγμα ο δάσκαλος στο πέρασμα των χρόνων να νιώθει και τόσο περήφανος για το μαθητή του. Αλήθεια είναι αυτό. Γιατί η δασκαλία είναι αλκοολική, ναι. Διδάσκεις ακόμα σε παιδιά? Όχι, δεν διδάσκω. Το αγαπούσες όμως από ό,τι καταλαβαίνω πολύ, έτσι? Το αγαπούσα και γενικά, κοίταξε, δεν διδάσκω επισήμως, ας πούμε, αλλά
επειδή είμαι μουσικός, ας πούμε, έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους που ξέρεις κάτι θέλουν, κάτι αυτό, λέω τη γνώμη μου και το άλλο. Είσαι μπαμπάς, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Επειδή είπαμε ότι ο Φίβος μόλις έγινε και αυτός πατέρας, έχεις πόσα παιδιά? Έχω 2 κορίτσια, 16 και 14. Τα έμαθες μουσική, τα μαθαίνεις? Τους αρέσει? Παίζουνε πιάνο, παίζουνε, τραγουδάνε πολύ σωστά. Ναι, είναι... Το θεωρείς απαραίτητο το να γνωρίζει κάποιος, δηλαδή είναι κομμάτι της παιδείας μας και της εκπαίδευσής μας, όπως μαθαίνουμε π.χ. αγγλικά από τη Δευτέρα, Τρίτη Δημοτικού, το να μαθαίνει κανείς και μουσική? Εάν το θέλει, βεβαίως. Εγώ πιστεύω ότι ναι, 100%. Αλλά εάν το θέλει. Γιατί το τίποτα δεν γίνεται με το ζόρι, αυτό είναι νόμος. Όλη αυτή την κλίση μπορεί να έχει άλλο στη ζωγραφική, στη γυμναστική, δεν ξέρω πού αλλού. Θα ήθελες τα κορίτσια σου να ασχοληθούν με τη μουσική, πιο επαγγελματικά εννοώ? Εγώ θα ήθελα να κάνουν αυτό που θέλουν αυτές, γιατί κάθε δουλειά που κάνεις, την κάνεις καθόλου τυχαία. Την επιλέγεις και υπάρχει κάποιος λόγος που την επιλέγεις, οπότε δεν μπορώ να ξέρω ποιος είναι ο δικός τους δρόμος, ο επαγγελματικός. Ας είναι αυτός που θα ορίσουν οι ίδιες, που θα αγαπήσουν και θα το κάνουν με επιτυχία, γιατί μόνο έτσι θα έρθει η επιτυχία. Πάντως, όντας πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, δεν είσαι ένας άνθρωπος που κουβαλάει την απογοήτευση την οποία μεταφέρει στους νεότερους. Και τι εννοώ? Συνήθως ένας καλλιτέχνης ο οποίος έχει κάποια πορεία επαγγελματική πίσω του, σπανίως συμβουλεύει κάποιον νεότερο να ακολουθήσει το δικό του επάγγελμα. Δηλαδή, οι περισσότεροι λένε ναι, θα προτιμούσα να μην κάνει αυτό που κάνω εγώ, γιατί παιδεύτηκα, γιατί αντιμετώπισα δυσκολίες. Έχω διαβάσει σε δικές σου συνεντεύξεις το ακριβώς αντίθετο. Ναι, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα να το κάνει αν το θέλει. Ναι, εφόσον το θέλει. Ναι. Διότι είναι όπως όλες οι δουλειές, ας πούμε, όλα τα επαγγέλματα, γιατί έχει και ένα μέρος που είναι επάγγελμα. Είναι δύσκολο όπως είναι όλα τα επαγγέλματα. Λοιπόν, μόνο τότε μπορείς να τα αντέξεις όταν το αγαπάς. Αλλιώς δεν θα αντέξεις, θα σε ξεβράσει. Υπήρχαν φορές που σκέφτηκες να τα παρατήσεις? Κοίταξε, που λες δεν αντέχω? Κοίταξε, μπορεί όταν είσαι πάρα πολύ κουρασμένος να πεις ότι αμάν νησάφι πια επιτέλους. Αλλά δεν το εννοείς. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά, είναι ανάγκη αυτό. Να πάμε και να κλείσουμε με την τελευταία σου δουλειά, Ονειροπόλων Μόχθη. Αυτή είναι... Μια δουλειά εξαιρετική, ένα θεματικό άλμπουμ αφιερωμένο στους 12 μήνες του χρόνου. Ναι. Πολύ ιδιαίτερο αυτό το άλμπουμ και θέλω να μου μιλήσεις γι' αυτό. Είχα και εγώ αυτό το γκαημό, αυτό το όνειρο, ας πούμε, να κάνω και εγώ ένα θεματικό έργο. Δεν το είχα κάνει ποτέ. Το ζήλευα που το κάνανε άλλοι συνθέτες και συνάδελφοι και έφτιαξα αυτό το CD με μεγάλη περηφάνεια και το παρουσίασα το 2010. Έκλεισε 3 χρόνια βέβαια. Με μια προσπάθεια 5ετή, διότι ξεκίνησα το 2005 να το γράφω και επειδή ήταν έτσι οι εποχές που δεν είχα πλέον άγχος να εκδώσω σώνει και καλά δίσκο γρήγορα, πήρα 5 χρόνια, ας πούμε, να φτιάξω ένα πράγμα το οποίο έτσι να καμαρώνω και να είμαι περήφανος γι' αυτό. Είχα την τύχη να συνεργαστώ με τον Γιώτη Κιουρτσόγλου, ο οποίος έφερε τους Human Touch και παίξανε στο δίσκο, και κάποια άλλη πολύ καλή μουσική, η καλύτερη που έχουμε, και βγήκε ένα αποτέλεσμα το οποίο με ικανοποιεί απολύτως. Πολύ ωραία δουλειά πραγματικά. Έχουν περάσει 3 χρόνια. Ετοιμάζεσαι κάτι άλλο ή επειδή κρατάω την κουβέντα σου ότι είσαι πλέον αποδεσμευμένος από το άγχος του να κάνεις πάρα πολύ σύντομα, πολύ γρήγορα δουλειές η μία μετά την άλλη? Το είχες αυτό το άγχος στα παλιότερα χρόνια, έτσι? Το είχα αυτό το άγχος. Γιατί... Πίεση από τη δισκογραφική, από τις δισκογραφικές εταιρείες ή δικό σου προσωπικό από δικές σου ασφάλεια? Δική μου πίεση ήταν επειδή είχε μαζευτεί ένας μεγάλος αριθμός τραγουδιών και αυτά θέλανε να βρουν διέξοδο. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να παίρνω το χρόνο μου για οτιδήποτε κάνω και θα ήθελα να ξεκινήσω όπως στην αρχή, να έχω 30 τραγούδια και να επιλέξω τα 12. Τώρα είσαι σε μια φάση που τραγουδάς, σε παρακολουθούμε στην Εκτετονική. Ναι.
Και στην περιφέρεια. Για τις δύο επόμενες Παρασκευές μου είπες. Παρασκευή που μας έρχεται και την επόμενη θα βρίσκουμε στην αρχιτεκτονική εκεί στον Γκάζι. Και μου είπες κάτι για εξωτερικό στην αρχή που θα πάμε και στη Γερμανία, θα παίξουμε και στο Λονδίνο πιθανόν, ξέρω εγώ. Πάμε και στην Κύπρο, από εδώ από εκεί. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο επίσης. Εμείς συναντάμε τους Έλληνες, τους εκεί Έλληνες, που αισθάνονται μια μεγάλη χαρά και που σας περιμένουν πώς και πώς, είναι γεγονός αυτό. Ναι. Δεν θα ξεχάσω, πάλι στο Βερολίνο, όχι στη Στουτγκάρδη, πριν από 4-5 χρόνια, έλεγα το τραγούδι «Για που το έβαλες καρδιά μου με ανοιχτά πανιά» και λέει κάποια στιγμή ο στίχος «Ποια αγάπη, ποιο λιμάνι», λέει κοίτα τι να δεις τώρα, σταμάτησε το μυαλό μου. Δεν πειράζει. Και δεν ξέρω που αναφέρεσαι να σε βοηθήσω κι εγώ. Δεν πειράζει. Ήταν πάντως κάποιες ωραίες στιγμές που έχετε βιώσει. Μου πέταξε κάποιος Έλληνας ο οποίος ζει εκεί. Είναι μεγάλη πάντως υπόθεση το ότι μπορείς να κάνεις μια δουλειά. Αυτό φαντάζομαι ότι ίσως να είναι μια από τις μεγαλύτερες ευτυχίες της δουλειάς σας, όπως είναι και της δικής μου. Να βρίσκεσαι ανάμεσα στον κόσμο και να μπορεί να υπάρχει αυτή η αλληλοανταλλαγή, η ανταλλαγή ενέργειας. Μεγάλο πράγμα. Ναι. Και αυτό είναι που καθιστά νομίζω και τις δύο δουλειές πάρα πολύ ζωντανές. Αυτό είναι πράγματι. Έτσι είναι. Παίρνεις ας πούμε αυτή τη μεγάλη χαρά της επικοινωνίας. Μου κάνει νόημα, Ορφέα, ότι πρέπει να κλείσουμε. Και η αλήθεια είναι, το λέω διαρκώς όταν έχω τη χαρά και την τιμή να έχω καλεσμένους τόσο καλούς όσο εσύ, να θέλω να κρατήσει συνέντευξη κι άλλο. Δεν γίνεται. Υπάρχουν όρια τηλεοπτικά δυστυχώς για εμάς και για τον κόσμο που μας βλέπει, που μας παρακολουθεί. Έχουμε περάσει το δικό μας τον χρόνο. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη σημερινή σου παρουσία εδώ. Μια πολύ απολαυστική και πολύ συγκινητική. Και εμένα με χορτάσατε καλά λόγια και τιμή. Ευχαριστώ. Η τιμή ήταν όλη δικιά μας και ελπίζω να είναι η αρχή των συνεντεύξεών μας. Θέλω να ελπίζω ότι θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα. Γιατί να μην τα ξαναπούμε. Με καινούργιες δουλειές. Σου εύχομαι να είσαι πάντα δημιουργικός, πολύ γλυκός και πάντα πολύ χαμογελαστός και να έχεις σχέσεις με τους ανθρώπους σαν αυτή που έχεις με το Φίβο το Δελιποριά, που μας συγκίνησε όλους πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και όλους εσάς που ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας. Νομίζω ότι τη σημερινή την εκπομπή την απολαύσατε όσο εγώ. Εμείς θα ξαναλέμε αύριο το απογευματάκι στις 4. Μέχρι τότε να είστε όλοι σας καλά. Φιλιά πολλά.